Η συγκεκριμένη εκκλησία στην Πολώνα μου θυμίζει εμένα ως φοιτήτρια σε κάθε ακαδημαϊκό έτος να έχω μεγαλεπίβολα σχέδια για project και μαθήματα θα το περάσω με 9 και 10 και να καταλήγω να ζητιανεύω από καθηγητές 5 και 6 να με περάσουν. Οι πύργοι, σύμβολα εξουσίας και δύναμης των τότε φεουδαρχικών οικογενειών του 12ου αιώνα, δηλαδή ποιος την έχει μεγαλύτερη, τη δύναμη και την εξουσία εννοώ. Το Πανεπιστήμιο της Μπολόνια είναι το παλαιότερο της Ευρώπης, ιδρύθηκε το 1088 και φοιτησε και ο Δάντης, όχι ο τραγουδιστής. Οι στοές είναι ένα στοιχείο που δεν σου επιτρέπει να δικαιολογείς τον εαυτό σου το χειμώνα, να κάθεσαι στον καναπέ, μπορείς να βγαίνεις στην πόλη και να περπατάς, να βρέξει χιονίσει. Η εθνική πινακοθήκη πάλι είναι Instagrammable, όπως λένε και στο χωριό μου, να επισκεφτείς. Ποδηλατάδα αν είσαι των extreme sports, και αν είσαι κοιλιόδουλες ενδείκνυται η Μπολόνια. Είναι μέρος που θα φας καλά, θα φας αρκετά, θα φας τις τοπικές λιχούδιες, τα τοπικά πιάτα, θα περάσει καλά. Το Marconi Express όμως δεν είναι express, να το ξέρεις, το λένε και οι ντόπιοι.